Φίλοι μου, αν ψάχνετε για την απόλυτη μυϊκή ανάπτυξη σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, το YK11 είναι ίσως από τα πιο συζητημένα μυστικά στο bodybuilding. Όλο και περισσότεροι αθλητές στρέφονται προς αυτή τη δραστική ουσία ή και προς αυτή τη δραστική ουσία. Αλλά προσοχή, είναι τελικά ένα γνήσιο SARMs ή είναι στεροειδές ή κάτι άλλο. Είμαι ο Λάκης Λοριάδης και σήμερα θα σας πω τα πάντα για αυτή την ουσία. Από έγκυρα δεδομένα μέχρι δόσεις και παρενέργειες που ίσως να μην έχετε ακούσει ως τώρα. Σε αυτό το βίντεο θα μάθετε τι είναι ο μπλόκερ μυοστατίνης YK11, τι αποτέλεσμα έχει και ποιες οι παρενέργειες, εμπειρίες από χρήστες της ουσίας, ποια είναι η νομική κατάσταση στην Ελλάδα, ποια είναι η καλύτερη δόση και ποιος ο χρόνος λήψης, είναι το YK11 κατάλληλο και για τις γυναίκες αθλήτριες και αν μπορείτε να το συνδυάσετε φυσικά με άλλα ανδρογόνα αναβολικά στεροειδή ή άλλα SARMs. Η χημική του δομή με πλήρες όνομα 17α20ε 1721 μεθοξιεθυλιδένο δισοξύ 3-οξο-19 νοπρέγνα 4-2-0 διένιο μεθυλεστέρας 21 καρβοξυλικό οξύ. Το YK με αυτό το γλωσσοδέτη όνομα που δεν χρειάζεται φυσικά να συγκρατήσει κανείς, λένε πως δρά επιλεκτικά στους ανδρογόνους υποδοχής του σώματος. Από την πρώτη στιγμή της ανακάλυψης του υπάρχει αυτή η διαμάχη αν είναι ένα στεροειδές ή SARM. Φίλοι μου, το YK11 ταξινομείται κακώς ως SARM, μιας και κρίνοντας από την χημική του δομή πρόκειται για ένα 100% στεροειδές και σε αυτό δεν υπάρχει η παραμικρή αμφισβήτηση. Και μια παράπλευρη πληροφορία, πρόκειται για μια ουσία που ανακαλύφθηκε από τον Ιάπωνα Γιουχίρο Κάνο το 2011. Συμπέρασμα, το YK11 παρουσιάζει χημική δομή σαν αυτή των στεροειδών και επομένως έχει υψηλή αναβολική δράση που δεν πρέπει να την υποτιμάτε. Είναι σίγουρα ένα από τα πιο δυνατά και σκληροπυρηνικά συμπληρώματα στην αγορά. Γιατί κάποιοι έτσι τα παρουσιάζουν ως συμπλήρωμα που φυσικά και δεν είναι. Η πιο σημαντική του ιδιότητα και σε αυτό στέκεται μόνο του στο εμπόριο είναι πως μπλοκάρει τη μυοστατίνη και αυξάνει την απελευθέρωση της φολιστατίνης. Η φολιστατίνη έχει αναδειχθεί ως ένας ισχυρός ανταγωνιστής της μυοστατίνης που αυξάνει τη μυϊκή μάζα και τη δύναμη. Και από αυτήν την άποψη αποδεικνύεται πως μιλάμε για ένα ατόφιο στεροειδές και όχι απλά για ένα SARM, ασχέτως αν το διαχειρίζονται και μιλάνε γι' αυτό ως τέτοιο. Αναστολές μυοστατίνης δηλαδή. Όσο πιο χαμηλά τα επίπεδα μυοστατίνης, τόσο πιο πολύ μεγαλώνουν οι μυς. Παραδείγματα με ζώα που έχουν πολύ χαμηλά επίπεδα μυοστατίνης είναι η ράτσα αγελάδων Belgian Bloom, μπορείτε να το γκουγκλάρετε κιόλας. Είναι γενετικά τροποποιημένες αγελάδες για να παράγουν περισσότερο κρέας. Το YK διασφαλίζει αποτελεσματικά και αποδεδειγμένα αύξηση άπαχης μυϊκής μάζας υψηλής ποιότητας. Έτσι έχει γίνει αγαπητό και δημοφιλές τόσο στους επαγγελματίες bodybuilders αλλά και στους προχωρημένους ερασιτέχνες αθλητές. Τι είναι όμως η μυοστατίνη και γιατί πρέπει να υπάρχει στο σώμα και γιατί να μπλοκάρεται από τον οργανισμό. Η μυοστατίνη είναι μια πρωτεΐνη που περιορίζει και καταστέλει ή καλύτερα να το πω ελέγχει την ανάπτυξη των μυών στον άνθρωπο ως προς το χρόνο αλλά και ως προς τον όγκο. Ανεβάζει τα επίπεδα μυοστατίνης και αυτό σημαίνει ότι οι μυς δεν μπορούν πλέον να αναπτυχθούν από ένα σημείο και μετά. Υπάρχει δηλαδή ταβάνι ή όριο στην ανάπτυξη. Αυτό έχει και μια λογική εξήγηση. Σκεφτείτε οι μυς των ανθρώπων να μεγαλώνουν ανεξέλεγκτα και για πάντα. Κάποια στιγμή θα σκάγαμε ή θα πεθαίναμε από άλλες επιπλοκές λόγω αυτού. Με τη χρήση του YK11 ελέγχουμε τα επίπεδα μυοστατίνης να μένουν χαμηλά και για όσο καιρό θέλουμε.
Το συμπλήρωμα YK11 έχει πολύ ισχυρότερη επίδραση σε σύγκριση με άλλες ουσίες, όπως για παράδειγμα το SARM LGD4033, που ίσως να το ξέρετε. Αν και μιλάμε για δύο διαφορετικές ουσίες, θα πω πως ως προς το αποτέλεσμα, που είναι η αύξηση της μυϊκής μάζας, το YK11 είναι έως και 10 φορές πιο ισχυρό ή αποτελεσματικό. Όμως προσοχή, πέρα από την πολύ ισχυρή αναβολική δράση του YK11, αυτή η ουσία συνοδεύεται από παρενέργειες που φυσικά είναι πολύ πιο ήπιες σε σύγκριση με άλλες αναβολικές ουσίες, ωστόσο υπάρχουν και θα σας αναλύσω παρακάτω. Ποια όμως είναι τα πλεονεκτήματα του YK11? Μπλοκάρει το γονίδιο της μυοστατίνης, αυξάνει την απελευθέρωση της φολιστατίνης, αυξάνει αισθητά τη δύναμη, οδηγεί σε ταχύτερη και έντονη μυϊκή ανάπτυξη. Μπορεί ακόμα και να αυξήσει τη λίπιδο. Βελτίωση της αντοχής, καύση λίπους, πολύ δυνατό πάμπ κατά την προπόνηση που διαρκεί. Από εμπειρίες πολλών αθλητών του bodybuilding έχει αποδειχθεί πως το YK11 έχει τεράστιες δυνατότητες και πολύ εμφανή αποτελέσματα. Κατά τη διάρκεια κύκλου 40 με 50 ημερών, με YK11 αθλητές μπόρεσαν να κερδίσουν από 2,5 έως 3 κιλά άπαχης μυϊκής μάζας, που είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος αριθμός, και να χάσουν από 3% έως 6% του σωματικού λίπους λόγω της πολύ αυξημένης μυϊκής δραστηριότητας φυσικά. Παρενέργειες. Πρώτα απ' όλα το YK είναι πολύ ισχυρή και δυνατή ουσία και δεν ενδείκνεται για αρχάριους για κανένα λόγο και από αθλητές με αυξημένο ποσοστό λίπους πάνω από 20%. Προτού σας αναφέρω τις πιθανές παρενέργειες, θέλω να σας πω πως το YK11 δεν έχει ακόμα δοκιμαστεί λεπτομερώς. Αν και υπάρχει από το 2011, θεωρείται ένα από τα νεότερα συμπληρώματα και επί του παρόντος δεν υπάρχουν πολλές επιστημονικές μελέτες με πιθανές μακροπρόθεσμες επιπτώσεις. Ωστόσο, έχουν αναφερθεί αυξημένη επιθετικότητα από την πρώτη κιόλας μέρα χρήσης στα 15 μιλιγραμμάρια. Ήπια ως μέτρια υπατική τοξικότητα. Εδώ η χρήση κάποιου πολύ καλού σκευάσματος γαϊδουράγκαθο, ίσως και συμπληρωματικά με ταραξάκο, θα ήταν πάρα πολύ καλό. Το YK11 είναι επίσης ύποπτο για αύξηση της αρτηριακής πίεσης. Αυτό θα πρέπει να μετράτε καθημερινά την πίεση. Αυτό υποδηλώνει ότι το YK11 δεν είναι τελικά τόσο επιλεκτικό όσο άλλα SARM. Η τριχόπτωση, η υπερπλασία του προστάτη και η γυναικομαστία δεν μπορούν να αποκλειστούν σε ευαίσθητα άτομα ως προς αυτή την κατεύθυνση. Το τονίζω, ως προς αυτή την κατεύθυνση, ευαίσθητα άτομα. Ωστόσο, σε αντίθεση με πολλά στεροειδή, δεν βρέθηκε πως η χρήση της ουσίας είχε κάποια αρνητική επίδραση στη λίπιδο. Θα έλεγα περισσότερο το αντίθετο, την αυξάνει κιόλας. Σωστό είναι, στο τέλος του κύκλου, όπως και σε κάθε κύκλο, να ακολουθήσει οργανολογικός έλεγχος, μιας και υπάρχει κίνδυνος υπογοναδισμού και εν ανάγκη να ακολουθήσει PCT, αποθεραπεία δηλαδή, υπό την υποπτία γιατρού ή ειδικού φυσικά. Όπως περιγράφω και παραπάνω σε παρενέργειες, δεν έχει ακόμα αποδειχτεί οριστικά ότι το YK11 είναι τελικά τόσο επιλεκτικό όσο άλλα SARM. Αντίστοιχα, είναι πιθανές ανδρογόνες παρενέργειες όπως αρενοποίηση, υψηλή αρτηριακή πίεση, τριχόπτωση, βαθυφωνία και άλλα. Για το λόγο αυτό, συμβουλεύω τις γυναίκες αθλήτριες να μην χρησιμοποιούν το YK ή τουλάχιστον μόνο σε μικρές δόσεις, το πολύ 5 μιλιγραμμάρια την ημέρα, που θα σας φέρει πολύ ωραία αποτελέσματα, αλλά με προσοχή. Ποια είναι η νομική κατάσταση στην Ελλάδα? Μπλόκερ μυοστατίνης, φίλοι μου, όπως το YK11, ανεξάρτητα αν λέγονται SARM ή μπλόκερ μυοστατίνης, ταξινομούνται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό κατά του ντόπινγκ, WADA, στην κατηγορία άλλες αναβολικές ουσίες και είναι επίσημα απαγορευμένες. Υπάρχουν στην ελληνική αγορά, αλλά είναι νόμιμα ως προς την εργαστηριακή χρήση για λόγους έρευνας, που το αναγράφει και πάνω στη συσκευασία, αλλά απαγορεύεται ως προς τη χρήση στον αθλητισμό. Έτσι το κατατάσσουμε σε μια γκρίζα ζώνη που ο καθένας θα βγάλει μόνος τα συμπεράσματα, αλλά θα αναλάβει και την ευθύνη κατοχής. Δοσολογίες. Γενικά συνίσταται στους άντρες να λαμβάνουν μεταξύ 5 μιλιγραμμάρια, 10 μιλιγραμμάρια ή 15 μιλιγραμμάρια
ημερησίως. Δεν συνίσταται δόση πάνω των 15 μιλιγραμμαρίων. Οι γυναίκες αθλήτριες πρέπει να λαμβάνουν το πολύ 5 μιλιγραμμάρια ημερησίως. Έχει υποδειχθεί πως η δόση των 5 μιλιγραμμ στους άντρες δεν έδειξε σημαντικές αλλαγές. Ωστόσο όμως, κατά τη λήψη 10 μιλιγραμμάρια και 15, παρατηρήθηκε ταχεία μυϊκή ανάπτυξη. Αν δεν έχετε πάρει παρόμοιες ουσίες ή SARMs, στο παρελθόν θα πρέπει να ξεκινήσετε με χαμηλή δόση ώστε το σώμα σας να προσαρμοστεί στο συμπλήρωμα. 10 μιλιγραμμάρια θα πάρουν άντρες μέχρι 80-85 κιλά, 15, 85 και 90 κιλά και πάνω. Δεδομένου ότι το ΙΚ έχει πολύ γρήγορο αποτέλεσμα, αποδεικνύεται ο σύντομος χρόνος ημίσης ζωής. Έτσι, είναι σωστό να λαμβάνετε το σκεύασμα σε 3 δόσεις μέσα στη μέρα, μία από αυτές 45 λεπτά πριν την προπόνηση. Και ένα μικρό tip για το τέλος: η ταυτόχρονη καθημερινή λήψη βιταμίνης D3 10.000 μονάδων σε μορφή ελαίου φυσικά βοηθάει αποτελεσματικά σε ακόμη μεγαλύτερη μυϊκή ανάπτυξη συνδυασμό με το ΙΚ11 και μην το υποτιμάτε αυτό. Το ΙΚ11 μπορεί να συνδυαστεί με όλα τα άλλα SARMs ανάλογα με τους στόχους που έχει ο κάθε αθλητής. Να είσαστε προσεκτικοί στην επιλογή εταιρείας SARMs, μιας και δυστυχώς τα περισσότερα σκευάσματα στην αγορά δεν είναι και τόσο ολοκληρωμένα. Το ΙΚ11 μπορεί να συνδυαστεί πάρα πολύ καλά με άλλα στεροειδή ανδρογόνα αναβολικά, είτε στην περίοδο όγκου, όπως εναθική τεστοστερόνη, ανδρολόν-τεκανοάτ, 10 δηλαδή, 10 τουραμπολίν ή Dianabol, είτε και στην περίοδο cutting ή δίαιτας με προπιονική τεστοστερόνη, NPP, Winstrol, Anavar και άλλα. Συμπέρασμα, αγαπητοί μου φίλοι του bodybuilding, το ΙΚ11 είναι πραγματικά πολύ ισχυρό και εγγυάται μεγάλη μυϊκή ανάπτυξη σε μικρό χρονικό διάστημα, αν και μόνο αν τηρηθούν οι κανόνες σωστής και έντονης προπόνησης, ξεκούρασης, σωστής διατροφής, προστασίας και χρήσης συμπληρωμάτων υπό την καθοδήγηση πάντα ειδικών, για να έχετε τα πιο σωστά και καλύτερα αποτελέσματα με τις λιγότερες παρενέργειες. Αν το δοκιμάσετε, κάντε το με υπευθυνότητα. Φτάσαμε στο τέλος του βίντεο και εύχομαι να σας βοήθησα να μάθετε περισσότερα για το ΙΚ11. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε αν θέλετε subscribe για περισσότερες ενδιαφέρουσες πληροφορίες στο bodybuilding. Σας ευχαριστώ πολύ και με τις καλύτερες ευχές, Λάκης Λοδιάδης.